Όταν άρχισα που λες Σταύρο τα τραγούδια μου, παιδί, ήξερα ότι δεν θα σταματούσα. Μόνο κάτι ανάπαυλες, μεγάλες, με ενοχές για τον αποχωρισμό από τα χαρτιά μου. Και πάλι από την αρχή τραγούδι. Θα διηγούνται για προγόνους που ένιωθαν την ανάσα της συντρόφου, ένιωθαν την αφή ενός κορμιού, κοντά και μέσα τους, και το μύριζαν και το γεύονταν. Όλα. Το κορμί, το δέρμα, την ψυχή, το μέσα του άλλου, παραδομένη σε μια έκσταση, επαναλαμβανόμενη, αλλά πάντα μοναδική. Θα διηγούνται ιστορίες για μια μπακέτα, ένα δοξάρι, ένα μολύβι, ένα πινέλο, ένα σκαρπέλο, από τις αρχαίες εποχές. Θα διηγούνται για γραμμόφωνα, χρωματιστά φουστάνια, όνειρα, απαντοχές, ελπίδες, αγώνες, συλλογικές αυταπάτες και οράματα πολλά. Θα διηγούνται για βλέμματα που έσκυζαν στιγμές στον ουρανό, για σημαίες πολύχρωμες υψωμένες στα αστέρια, για παιδικές μνήμες τρυφερές, για φιλίες και αυτοθυσίες, για βλακώδεις εκμεταλλεύσιμους ηρωισμούς. Θα διηγούνται για γράμματα σε υγρούς φακέλους με ξεθοριασμένο όνομα αποστολέα, για κίτρινες φωτογραφίες, για κήπους και καρπερά δέντρα. Θα διηγούνται για πολέμους, συμβατικούς τους έλεγαν τότε, για λιθόστρωτους δρόμους και σκοτεινά σοκάκια, για σπίτια νεοκλασικά των επαϊόντων. Είπαν για μεγαλεοφόρους της παγκόσμιας επικοινωνίας, μέσα από υπολογιστές της απομόνωσης. Τώρα μεταλλαγμένα τρόφιμα και βρώμικος αέρας. Τώρα αποστάσεις και μυθεύματα. Τα βιβλία μακριά, οι ανάσες γρήγορες τις νύχτες, από κάματο. Γιατί ο χρόνος δεν φτάνει πια. Έγινε πολυεθνικός και παγκόσμιος και χτυπάει μυαλό, καρδιά και ανάσες. Δεν υπάρχει χρόνος για αγκαλιές. Βλέπω στο δρόμο της οριστικής απώλειας να χάνονται μέτρα, αξίες, καταβολές, κληρονομιές, αισθητικά πρότυπα, συναισθήματα, αιτούμενα, αγώνες, πλησιάσματα, διεκδικήσεις, θεμέλια, ήθη. Βλέπω νέους κώδικες ηθικής σε ξέπνοους χρήστες. Ρολόγια να δουλεύουν κατάπαυστα, χωρίς ελέγχους, συντηρήσεις. Βλέπω όλη τη γη μια αράδα, μια ζωή, μια λέξη και γλώσσα διαβρωμένη από ξένες εισβολές. Χωμένη κι αυτή στο παιχνίδι της απώλειας μιας εθνικής συνείδησης, ήδη καταγερματισμένης. Βλέπω ξεσηκωμούς, αγριέματα, διεκδικήσεις επιστροφών, όχλους πολύχρωμους και χέρια να σφίγγουν πάλι σε γροθιά. Βλέπω παιδιά μεταλλαγμένα σε γέροντες και γυναίκες ένδεες, γυμνές, ακίνητες, χλωμές, να αρνούνται αναπαραγωγές και επιβιώσεις. Πολύτιμε, ησυχία. Τώρα η νύχτα είναι βαθιά.